Στην Ελλάδα όμως, η αιτία της κρίσης δεν είναι η δυτική κρίση, η παγκόσμια κρίση. Αυτή η κρίση εξέθεσε τη χώρα και την υπέταξε ως πειραματόζωο στις προδιαγραφές που αποφάσισαν. Έχει πρωτογενή εσωτερικά πολιτικά αίτια. Και τα πρωτογενή αυτά εσωτερικά αίτια μπορούμε να τα δούμε μεν στην περίοδο της μεταπολίτευσης. Είναι εύκολο να τα δούμε, διότι ο υπερδανισμός της χώρας δεν έγινε προκειμένου να αναπτυχθεί η χώρα, αλλά για να λαιλατηθεί, διότι διαλύθηκε ο ιστός της κοινωνίας, της οικονομίας, της διοίκησης, χρηματοδοτήθηκαν πελατειακές, δηλαδή παρασιτικές σχέσεις, καταστράφη ο οικονομικός ιστός της χώρας σε όλη αυτή την περίοδο, διαλύθηκε η δημόσια διοίκηση με αποτέλεσμα να μην κάνει αυτό το οποίο όφιλε να κάνει, δηλαδή να συλλέγει φόρους και να παρέχει δια των φόρων ένα ελάχιστο δικαιοσύνης και κοινωνικής ασφάλειας στον πληθυσμό, και βεβαίως ένα πολύ μεγάλο μέρος, τεράστιο μέρος, επήγε μέσω είτε των υποτιθέμενων επενδύσεων είτε κατευθείαν σε τσέπες με μορφή λαιλασίας. Έχει αποδειχθεί ότι για 1 χιλιόμετρο δρόμου στην Ελλάδα το κόστος είναι 7 έναντι 1 ευρώ στην Ισπανία, για να μην πάμε πιο ψηλά που η διαφθορά είναι λιγότερη. Αντιλαμβάνεστε επομένως ότι δημιουργήθηκε γύρω από το ελληνικό κράτος, δημιουργήθηκαν και με όχημα την πολιτική τάξη και το κράτος, θύλακες λαιλασίας του δημόσιου αγαθού. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε αριθμούς. Έχει μελετηθεί και μάλιστα μελετήθηκε, είχα υπόψη μου την σχετική έρευνα πριν την κρίση, πριν το 2008 καν, και έχει αποδειχθεί ότι εάν στη διάρκεια της μεταπολίτευσης ο πλούτος που εισήγετο και παρήγετο στη χώρα είχε επενδυθεί παραγωγικά, η Ελλάδα θα είχε κατακεφαλήν εισόδημα εφάμιλο, αν όχι και ανώτερο από των σκανδιναβικών χωρών. Αντιλαμβάνεστε επομένως τι λαιλασία συνέβη. Και το ερώτημα βέβαια είναι γιατί με τόση άνεση έχουμε αυτή την λαιλασία που πραγματοποιείται. Για να πάμε λίγο πιο κάτω, γιατί η περίοδο της μεταπολίτευσης μοιάζει τόσο πολύ με την περίοδο της φαυλοκρατίας του 19ου αιώνα? Ολική επαναφορά συνιστά. Μας παραμύθιασαν, αλλά προσέξτε, όσο είχαμε γιγάντωση της λαιλασίας, τόσο διαπιστώνουμε δύο πράγματα. Ότι θωρακίζεται θεσμικά και με το ίδιο το Σύνταγμα το πολιτικό προσωπικό, ώστε να μην μπορεί να το αγγίξει κανείς. Έχω πει ότι και ο πιο εφάνταστος κακοποιός, ο Αλ Καπόνε, εάν είχε κληθεί να φτιάξει ένα νόμο που να μην τον πιάνει απολύτως καμία δικαιοσύνη για ό,τι έκανε, τόσο περίτεχνη δομή ασυλίας και ασφάλειας, όσοι έχει οικοδομήσει το πολιτικό προσωπικό σε αυτή τη χώρα, όλο το πολιτικό προσωπικό, δεν θα μπορούσε να το φανταστεί. Αυτό λέει κάτι. Δείχνει ότι είχε πρόθεση να προβεί σε αυτή τη λαιλασία. Γι' αυτό και οικοδομούσε διαρκώς ανακόμματα θεσμικά στο Σύνταγμα και στους νόμους. Γι' αυτό και δεν τα έχει αγγίξει ούτε σήμερα. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό, στο οποίο θα σταθώ γιατί είναι αυτό που έχουμε εγκατεστημένο στα μυαλά μας, είναι η ιδεολογική θεμελίωση της ιδέας ότι αυτοί μας λαιλατούν, αλλά εμείς φταίμε. Όσο γιγαντώνονταν αυτή η πολιτική, τόσο εκαλούντο οι πνευματικοί άνθρωποι, αυτοί που ήθελαν να γίνουν νομείς στο σύστημα της λαιλασίας,
είναι πάρα πολλοί, και τεκμηρίωναν αυτή την άποψη. Έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, ξέρετε, αυτή η άποψη. Έπρεπε να δομηθεί έτσι το σύστημα, ώστε να πιστέψουμε μεν ότι φταίει η τουρκοκρατία, αλλά ότι δεν έχουμε καμία σχέση και αναφορά με αυτό το παρελθόν, με την ιστορία μας, άρα δεν έχουμε συνέχεια ιστορική. Αντίφαση, αλλά στο κοινό μυαλό δεν μπορούσε να γίνει τέτοια επεξεργασία. Πώς γίνεται από μια μεριά να μην έχουμε σχέση με το ιστορικό παρελθόν, να υπάρχουν όχι Έλληνες αλλά Ελληνόφωνοι, και από την άλλη να είναι το δικό μας παρόν υπόλογο για αυτά που κληρονομήσαμε από αυτούς του παρελθόντος, τους Ελληνόφωνους ή Έλληνες. Το δεύτερο, το πελατειακό σύστημα είναι, λέει, παράγωγο της τουρκοκρατίας, γιατί ήταν ο Σουλτάνος και έπρεπε να πήρε, έπρεπε να γίνονται τα ρουσφέτια και δεν ξέρω τι άλλο. Μεγάλο λάθος. Και πολλά άλλα που φταίνε οι ιδιοτέλειες, η διαφθορά του Έλληνα κλπ. Ξέρετε, πρέπει λίγο να σκεφτούμε τι ήταν αυτός ο ελληνικός κόσμος πριν την Επανάσταση, και θα έλεγα μέχρι το 1922. Διότι όλη η λογική που μας δίδαξε αυτή η διανόηση λέει ότι αυτό το παρελθόν είναι πολύ βεβαρημένο, δεν συγκροτεί την πρωτοπορία, δεν είναι μέρος της πρωτοπορίας της Ευρώπης, και είναι ένα παρελθόν το οποίο είναι τριτοκοσμικό. Κάποιοι μας είπαν ότι μοιάζουμε περίπου με τη Λατινική Αμερική. Ευτυχώς δεν μας είπαν ότι μοιάζουμε με την Μαύρη Αφρική. Δεν φτάσαμε μέχρι εκεί την περιγραφή. Έχουμε, ναι. Είναι έτσι. Ας δούμε λίγο τι ήταν. Η τουρκοκρατία δεν είναι φεουδαρχία. Τι έγινε στην Ευρώπη σιγά σιγά από το Μεσαίωνα? Ήταν δούλοπάρικη, φεουδαρχία, και κάποια στιγμή, για λόγους που δεν έχει σημασία, εμείς είμαστε υπεύθυνοι σε κάθε περίπτωση, ξεκίνησε μια διαδικασία αναγέννησης, όπως λέγεται. Αναγέννηση τι είναι? Άρχισε να γίνεται λίγο εμπόριο, να υπάρχει λίγο χρήμα που ξαναμπήκε μέσα γιατί δεν υπήρχε πριν, δημιουργήθηκαν κάποιοι θύλακες ελεύθερων ανθρώπων, σιγά σιγά αυτοί οι θύλακες ελεύθερων ανθρώπων έγιναν πολυπληθέστεροι και άρχισαν να αξιώνουν και αυτοί κάποια δικαιώματα. Αυτό που λένε για κοινοβουλευτισμό στη Μεγάλη Βρετανία είναι η σύνοδος των φεουδαρχών μαζί με κάποιους λίγους αστούς γύρω από το βασιλιά. Αυτό θεωρείται, λέει, η καταξίωση και η αρχή της δημοκρατίας. Αυτό το σύστημα λοιπόν θεωρήθηκε ότι, που εγκαθιδρύθηκε, θεωρήθηκε ότι ήταν πρόοδος, και ήταν όντως. Ήταν όντως πρόοδος, διότι ήρθε σιγά σιγά, αυτό που λέγεται σήμερα μάλιστα κράτος έθνος, ήρθε σιγά σιγά να σύρει αυτή την κοινωνία και να την κάνει ελεύθερη, τον καθένα από εμάς δηλαδή ελεύθερο, ατομικά ελεύθερο, μέσα στο κράτος που πριν ήταν απολυταρχία, απόλυτος μονάρχης, ο Λουδοβίκος, έχουμε ακούσει αυτά, και στη συνέχεια να είναι όλοι οι πολίτες ελεύθεροι, να είναι ελεύθεροι και όχι πολίτες, και να σιγά σιγά να αποκτήσουν και αυτό το δικαίωμα ψήφου που έχουμε σήμερα. Αυτή τη διαδικασία που κράτησε πολλούς αιώνες και ουσιαστικά ολοκληρώθηκε τον 20ο αιώνα, την εμφανίζουν ότι είναι η μεγίστη πρόοδος, και είναι όντως, για τις δυτικές χώρες. Σε εμάς τι συνέβαινε σε αυτή την περίοδο? Σε εμάς, ακόμα και στην περίοδο της τουρκοκρατίας, δεν υπήρχε φεουδαρχία. Δεν υπήρχαν δουλοπάρικοι. Μπορεί να ήταν αυθαίρετος ο Σουλτάνος ή κάποιος τοπικός άρχοντας, αλλά όταν, παραδείγματος χάρη, διαλύθηκε μια μεγάλη πόλη από τις αλβανικές τσέτες στην σημερινή Βόρεια Ήπειρο ή στην Νότια Αλβανία, όπως θέλετε πέστε το, βορείως της Κοριτσάς, που ήταν η Βοσκόπολη, μια πόλη που ήταν ανώτερη και από τα Γιάννενα σε οικονομική ευμάρεια, διαλύθηκε σε μια νύχτα. Αυτοί που έφυγαν από εκεί, στήσαν άλλες πόλεις
πάλι ως ελεύθερα άτομα που είχαν αυτοκυβέρνηση. Αλλού είχαν δημοκρατία, αυτοκυβέρνηση, αλλού είχαν αντιπροσωπευτικό ή ολιγαρχικό, αν θέλετε, σύστημα, αλλά δεν υπήρχαν δουλοπάρικοι. Ακόμα και το περίφημο τσιφλίκι είναι εταιρική σχέση ανάμεσα σε αυτόν που έχει μια ιονή ιδιοκτησία και στον εργαζόμενο να παίρνει το μισακάρικο και να κάνει τη δουλειά του. Δεν υπάρχει σχέση δουλοπαρικίας. Δεν υπήρχαν, όταν λοιπόν έρχεται αυτό το κράτος να συγκροτηθεί, δεν υπήρχαν αιτήματα απελευθέρωσης για να υποστηριχθούν από σοσιαλισμούς, φιλελευθερισμούς και άλλα. Υπήρχαν όμως άλλα πράγματα. Υπήρχε μια πολύ μεγάλη και μάλιστα όχι εθνική με την έννοια του κράτους, αλλά οικουμενική ελληνική αστική τάξη που δέσποζε σε 3 αυτοκρατορίες, μόνο με μικρότερη επιρροή Αυστρο-Ουγγαρία, στις 114 μεγαλύτερες επιχειρήσεις, μας λέει ο Σγορώνος, οι 103 ήταν ελληνικές, τραπεζικές, εισαγωγικές, εμπορικές κλπ. Μην συζητήσουμε τι γινόταν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και στη Ρωσία. Λοιπόν, μεγάλη αστική τάξη, η οποία είχε ιστορικό βάθος. Δεν συγκροτούνταν εκείνη τη στιγμή για πρώτη φορά για να θέλει την προστασία του κράτους. Δεύτερον, υπήρχε ο θεσμός της συλλογικότητας, αλλά της θεσμικής συλλογικότητας, αυτό που δεν θέλει το σημερινό κράτος. Το σημερινό κράτος δεν μας θέλει να έχουμε συλλογικότητα. Μας θέλει να ευδοκιμούμε ως άτομα, αλλά όχι ως συλλογικότητα. Μας θέλει να λειτουργούμε ως άτομα, να τρώμε ενδεχομένως, να γίνουμε καλοί επιχειρηματίες, να ευδοκιμήσουμε τρώγοντας τις σάρκες της συλλογικότητας, αλλά να μην λειτουργούμε και να είναι η ατομικότητά μας μέρος αυτής της συλλογικότητας. Αυτό λοιπόν δεν υπάρχει στην περίοδο της τουρκοκρατίας, διότι το ατομικό υπάγεται στο συλλογικό, διότι το συλλογικό είναι υπέρτερο και είναι αυτό που δίνει την ευκαιρία, τη δυνατότητα στο ατομικό να ευδοκιμήσει. Γι' αυτό και βλέπουμε τις μεγάλες ευεργεσίες. Αν πάτε στις πόλεις που ευδοκίμησαν, στις περιοχές που ευδοκίμησαν οι Έλληνες, τα ελληνικά κοινά της τουρκοκρατίας, της περίοδου αυτής, θα διαπιστώσετε ότι έχουν τα πιο γνωστά και ονομαστά κτίρια αυτή τη στιγμή ξεμείνει, που είναι τα ελληνικά, από τη Γιάλτα, όπου υπεγράφει, μέχρι τη Βιέννη, μέχρι την Οδυσσό, οπουδήποτε κι αν θέλετε να πάτε, από τη μια μεριά, και από την άλλη υπάρχουν αυτά τα τεκμήρια τα οποία διαμόρφωσαν τις συνειδήσεις αυτού του κόσμου. Τι κάνει λοιπόν απέναντι σε αυτό το ελληνικό κράτος? Πρώτα-πρώτα καταργεί τη συλλογικότητα. Καταργεί δηλαδή τη δυνατότητα, όπως στην περίοδο της τουρκοκρατίας, από την αρχαιότητα, γιατί τα κοινά της τουρκοκρατίας είναι οι πόλεις κράτη της αρχαιότητας, καταργεί τη δυνατότητα που είχε ο κόσμος, εάν είχε ένα πρόβλημα, να πάει στο Δήμο, δηλαδή στη Μάζοξη όπως λεγόταν, για να το εκθέσει και να βρει λύση, και αφού το σύστημα το παίρνει ο πολιτικός στο κράτος, πάει σε αυτόν και το διαπραγματεύεται. Ποια είναι η διαφορά? Ότι το άτομο που απελευθερώνεται στη Δύση από τη φεουδαρχία ψάχνει για σωτήρες. Ακόμα και σήμερα τα κόμματα λειτουργούν σωτηριακά. Να τους σώσουμε, να τους προάγουμε τα δικαιώματά τους, να τους διαφωτίσουμε. Η μάζα δεν έχει άποψη, μπορεί να στηρίζει μόνο. Στην ελληνική περίπτωση όμως, το άτομο που ξέρει να αυτοκυβερνιέται και έχει εθιστεί σε αυτό, δεν θα πάει να γίνει μάζα για να διεκδικήσει. Ως άτομο που του μένει θα πάει να σκεφτεί με τον ίδιο τρόπο που σκεφτόταν και στην περίοδο που υπήρχε η μάζοξη. Δηλαδή θα πάει στο πολιτικό και θα διαπραγματευτεί την ψήφο του. Από το να του βρει θέση στο νοσοκομείο, μέχρι να του διορίσει το παιδί, μέχρι να φτιάξει την επιχείρηση, μέχρι να κλέψει, μέχρι οτιδήποτε. Με άλλα λόγια, το κράτος κατήργησε τη συλλογικότητα, κατήργησε επομένως και αντιμετώπισε την κοινωνία κατά μόνας. Που σημαίνει ότι κατήργησε την δυνατότητα του αντισταθμίσματος από την πλευρά της κοινωνίας. Το πολιτικό προσωπικό έπαιζε ελεύθερα μόνο του επομένως. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι δεν θέλησε ποτέ να ενσωματώσει την αστική αυτή τάξη που ήταν στον πέριξ ελληνισμό μέσα στο κράτος. Και ξέρετε πώς?
δεν θέλησε ποτέ να προετοιμάσει και να οδηγήσει στην εθνική ολοκλήρωση. Το ακούσατε για τη μεγάλη ιδέα. Ήταν διακήρυξη για εσωτερική κατανάλωση. Ποτέ δεν προετοιμάστηκε το ελληνικό κράτος, δεν θα το κρίνουμε αν ήταν σωστό ή όχι. Είναι η μόνη κοινωνία που δεν πραγματοποίησε την εθνική της ολοκλήρωση. Παρέμεινε σε ένα κομμάτι του ελληνισμού, του ελληνικού χώρου και όχι εκεί που ο ελληνισμός ήταν κυρίαρχος. Δεν απελευθέρωσε τα μεγάλα αστικά του κέντρα. Για σκεφτείτε, αντί να ελευθερωθεί η Πελοπόννησος που ήταν αγροτική και κατεστραμμένη ήδη από τον πολυετή πόλεμο της Ανεξαρτησίας, να ελευθερωνόταν ένα κομμάτι του ελληνικού κόσμου γύρω από ένα μεγάλο αστικό κέντρο, τη Θεσσαλονίκη, τη Σμύρνη, τη Κωνσταντινούπολη, τα Γιάννενα ή όπου. Θα ήταν άλλοι οι συσχετισμοί εσωτερικά, άλλη η τύχη του ελληνισμού. Άρα, αν θέλουμε να δούμε και πώς τεκμηριώνεται η άποψη ότι δεν ήθελαν την εθνική ολοκλήρωση, γιατί εάν αυτοί οι αστεί ερχόντουσαν και οι πνευματικοί ηγέτες που ήταν εκτός, ερχόντουσαν μέσα, οι πολιτικοί που ηγεμόνευαν στο κράτος δεν θα είχαν θέση ούτε ως πρόεδροι ορεινών κοινοτήτων. Ήταν προσωπικός τους λόγος αυτός, προσωπικό τους συμφέρον. Και το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Δείτε το παράδειγμα του πολέμου του 1897, τότε που κηρύχθηκε υπό την πίεση του ελληνικού κόσμου ο πόλεμος εναντίον μιας ολόκληρης αυτοκρατορίας, και μας λέει ο Βικέλας, αυτός που έφτιαξε τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ήταν τόσο άθλια η οργάνωση του στρατού και ο οπλισμός του, που δεν θα μπορούσε να ανταπεξέλθει ούτε στην εποχή της Επανάστασης. Με τους γκράδες της Επανάστασης, 14.000 άνθρωποι ξυπόλοιτοι, χωρίς να έχουν περάσει από στρατόπεδο εκπαίδευσης, διότι δεν υπήρχε, και βεβαίως οι αξιωματικοί, λέει, του υπηκού δεν γνώριζαν να υπεύσουν. Έτσι, όχι να κάνουν πόλεμο. Αλλά γιατί τον έκαναν? Παρασύρθηκαν μόνο? Είχαν υπολογίσει λάθος την αντίδραση των δυνάμεων. Είχαν υπολογίσει ότι οι δυνάμεις, γιατί το είχαν δηλώσει, θα μας σταματούσαν με την πρώτη του φεκιά. Και οι δυνάμεις μπλόφαραν και μας άφησαν και εκτεθήκαμε. Γι' αυτό και ο βασιλιάς έβαλε ως αρχιστράτηγο του αγώνα τον 18χρονο γιο του, ο οποίος δεν είχε πάει καν στρατιώτης, δεν ήξερε να οπλίσει το όπλο του. Αντιλαμβάνεστε επομένως ότι ολόκληρη η πολιτική τάξη μπλόφαρε σε μια υπόθεση η οποία είχε να κάνει με το μέλλον αυτού του ελληνικού κόσμου. Το ίδιο ισχύει και για το 1922, ξέρετε. Και έχει σημασία να το προσέξουμε αυτό, διότι γίνεται με επίκεντρο αυτές τις μεγάλες στιγμές οι ήττες του ελληνικού κόσμου, μια μεγάλη συζήτηση η οποία έχει να κάνει όχι με τη δικαιολόγηση της μιας ή της άλλης άποψης, αλλά με τη δικαιολόγηση της σημερινής κατάστασης, της σημερινής λαιλασίας. Όλες αυτές οι συζητήσεις για το τι είναι έθνος, αν υπήρχε πριν έθνος ελληνικό, συνέχεια κλπ, για την αιτιολογία της ήττας γίνονται για να δικαιολογηθεί, να ενοχοποιηθεί η κοινωνία και να δικαιολογηθεί αυτό το κράτος. Για σκεφτείτε να κάνουμε τη σύγκριση στην οποία σας κάλεσα στην αρχή και να πούμε αυτός ο ελληνικός κόσμος που μέχρι τις παρυφές του 20ου αιώνα είχε αυτή τη θέση, πού βρίσκεται σήμερα? Προπάπη μας είναι. Κατά τι εμείς αλλάξαμε στο DNA και γίναμε τόσο ελεηνοί, ενώ αυτοί ήταν τόσο διαφορετικοί? Την αιτία λοιπόν τη βλέπουμε μέσα από τα ελάχιστα αυτά παραδείγματα. Το κράτος αυτό είναι το στενό παπούτσι που μας φορέσανε, το θεσμικό ένδυμα δηλαδή, το οποίο δεν προσυδειάζει σε αυτή την κοινωνία. Είναι σαν να λέμε ότι στην ηλικία μας θα πρέπει να φορέσουμε τα βαφτιστικά μας βουχαλάκια και άρα πρέπει να ενοχοποιήσουμε τον εαυτό μας που μεγάλωσε και όχι το ότι παίρνουμε λάθος απόφαση ως προς το τι πρέπει να φορέσουμε. Έχει τεράστια σημασία. Η ίδια η πραγματικότητα αυτού του κράτους είναι πρόοδος σε σχέση με κοινωνίες όπως οι δυτικοευρωπαϊκές, οι οποίες
δεν έχουν να επιδείξουν κάτι ανώτερο από αυτό το οποίο σε πολιτική ανάπτυξη, σε οικονομική ανάπτυξη, από αυτό το οποίο είχαν τότε να επιδείξουν. Απόδειξη ότι η καθολική ψήφος στην Δυτική Ευρώπη καθιερώνεται στις παραμονές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ενώ στον ελληνικό κόσμο δεν κατόρθωσαν ποτέ. Όμως, για δείτε λίγο, Καποδίστριας κατηγορήθηκε από την απολυταρχία ως αυταρχικός. Ο κατεξοχήν φιλελεύθερος που καθιέρωσε τον φιλελευθερισμό στην Ευρώπη